Έχω τον άνθρωπο μας, ολονών μας ο άνθρωπος, είναι ο Γιώργος Ελευθερίου, είναι διευθύνων σύμβουλος της ΦΙΛ. Τώρα, τι εστί, θέλω να σου μιλήσω στον ελληνικό Γιώργο, γιατί το συναίσθημά μου με κάνει να νιώθω πολύ μεγάλη οικειότητα μαζί σου, ακριβώς επειδή σε πολύ λίγο καιρό από τώρα θα μπορείς να διακρίνεις και θα με κάνεις εμένα για την ακρίβεια να διακρίνω κάθε δευτερόλεπτο της ώρας τι συναίσθημα γεννιέται μέσα μου. Είναι ακριβώς έτσι. Το ΦΙΛ θα μπορεί να μετρήσει τα ανθρώπινα συναισθήματα, θα μπορεί να διακρίνει και να γνωρίσει το πώς νιώθετε κάθε στιγμή της ημέρας σας. Και μετά Πάρα πολύ μαζί θα νιώθουμε. Όχι, εσείς. Εγώ δηλαδή και κάποιοι άλλοι. Εγώ, ωραία. Η Άννα. Αλλά θα μπορεί η Άννα να το μοιραστεί και με τα αγαπημένα της πρόσωπα. Θα μπορεί να το μοιραστεί. Δηλαδή, περίμενε, μισό λεπτάκι, Γιώργο. Θα είμαστε μέσα στη σύσκεψη, ωραία. Θα είναι έτσι πάρα πολύ ήρεμο το κλίμα. Και θα αρχίσω να ουρλιάζω ξαφνικά, γιατί, παιδιά, έχω νεύρα, χτυπάει το ρολόι μου. Σωστό. Κάπως έτσι. Ή μετά από 5 λεπτά, χτυπάει το ρολόι μου, θα σας πάρω αγκαλιά όλους. Νομίζω ότι είναι έτσι. Εξαρτάται πόσο θέλεις εσύ να τα μοιραστείς με τους ανθρώπους γύρω σου. Αυτά που σου λέει το ρολόι σου ή το βραχιόλι σου. Νομίζω ότι είναι περισσότερο πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται να τα ξέρει για να μάθει καλύτερα τον εαυτό του. Ναι. Άλλος κόσμος ενδιαφέρεται για να έρθει σε επαφή με τα αγαπημένα του πρόσωπα. Ας πούμε, για μένα το πρώτο ΦΙΛ που θα έπαιρνα θα ήταν για τη μητέρα μου, για την κοπέλα μου, που είναι πολύ μακριά από μένα και θα ήθελα να μοιράζομαι τα συναισθήματά μου μαζί τους. Όμως για κάποιους άλλους είναι περισσότερο για να μάθουν πότε είναι περισσότερο στρεσαρισμένοι, πότε είναι περισσότερο νευριασμένοι, πότε είναι περισσότερο χαρούμενοι και τι τους προκαλεί αυτά τα συναισθήματα. Γιώργο, θα έρθεις κάποια στιγμή στην Ελλάδα, όταν ενδεχομένως είναι και έτοιμο το ρολόι? Ναι, θα έρθω, θα είμαι στην Ελλάδα και τα Χριστούγεννα. Θέλω να έρθεις στα Χριστούγεννα εδώ, για προσωπικούς λόγους. Θέλω να έρθεις στα Χριστούγεννα εδώ μαζί μας, μιας και είναι και η εποχή πιο συναισθηματική, πιο ωραία, πιο. Θέλω να έρθεις να την ανατρέψουμε μαζί, να πάμε λίγο κόντρα, γιατί εγώ τέτοια συναισθήματα έχω. Ό,τι συμβαίνει θέλω να πηγαίνω κόντρα στο ρεύμα, σαν το Σολομό. Φυσικά. Το καταλαβαίνω. Φυσικά, είναι απόλυτα λογικό. Λοιπόν, Γιώργο, είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον αυτό που έχεις κάνει. Θέλω να έρθεις από κοντά, σε πολύ λίγες μέρες από τώρα, να μας πεις πώς το έκανες, δεν το έκανες μόνος σου, πώς έχει προχωρήσει όλο αυτό και πότε θα είναι έτοιμο, γιατί είναι εξαιρετικά πρωτοποριακό, πάρα πολύ καινοτόμο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρώτη μας σύνδεση σήμερα. Το συναίσθημά μου είναι χαρούμενο για αυτό που έκανες. Λοιπόν, με χαμόγελα θα σας αποχαιρετήσουμε, κυρίες και κύριοι, για σήμερα. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού.